Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βιντεάκι αυτού εδώ του καναλιού. Στο συγκεκριμένο σημείο να πούμε ότι σύμφωνα με την ηνική χωροταξία που έχει θεσπίσει η ΕΔΟΑΟ, τα κρασιά του Ιωνίου και τα κρασιά της Πελοποννήσου είναι μια ηνική ενότητα. Το θέμα μας σήμερα έχει να κάνει με τα κρασιά της Πελοποννήσου. Ο Πελοποννησιακός αμπελώνας είναι ο μεγαλύτερος αμπελώνας στην Ελλάδα, με μία έκταση περίπου 220.000 στρέμματα, καταλαμβάνοντας έτσι το 32% των συνολικών αμπελιών στην Ελλάδα και το 91% των συνολικών ποικιλιών που καλλιεργούνται στην Πελοπόννησο είναι ελληνικές. Η Πελοπόννησος παράγει περισσότερο λευκό κρασί από το ερυθρό, μάλιστα σε ποσοστά 60-40, ενώ οι περισσότεροι θα περιμέναμε το αντίθετο επειδή έχουμε συνδυάσει την Πελοπόννησο με το αγιοργίτικο, και τα συνολικά εινοπία φτάνουν περίπου τα 180. Χαρακτηρίζεται για την ποικιλομορφία των κρασιών της, με διάφορες ποικιλιακές συνθέσεις και πολλά διαφορετικά στυλ, αλλά εκτός από τις ποικιλίες που είναι για κρασί, η Πελοπόννησος χαρακτηρίζεται και για τις ποικιλίες που είναι επιτραπέζιες, όπως για παράδειγμα η λευκή σουλτανίνα και η μαύρη κορινθιακή. Πάμε λοιπόν σιγά σιγά να χωρίσουμε την Πελοπόννησο σε περιοχές και στη συνέχεια να τις αναλύσουμε. Λοιπόν, η Πελοπόννησος σκεφτείτε ότι χωρίζεται σε δύο μεγάλες ομάδες αμπελώνων που παράγουν κρασί. Η πρώτη ομάδα βρίσκεται κεντρικό-ανατολικά, όπου εκεί βρίσκουμε την πολύ γνωστή σε όλους μας Νεμαία, πιο κάτω τη Μαντινία και καταλήγουμε πιο κάτω στην Λαγωνία με την Μονεμβασιά. Η δεύτερη ομάδα βρίσκεται βόρειο-δυτικά, αλλά και όλη η δυτική πλευρά της Πελοποννήσου. Βορειοδυτικά έχουμε την Αχαΐα, η οποία Αχαΐα διασχίζεται από οροσειρές, οι οποίες οροσειρές χωρίζουν την Αχαΐα στα δύο. Από τη δεξιά έχουμε τις πλαγιές Αιγιαλίας και από τα αριστερά έχουμε τους αμπελώνες που βρίσκονται πιο κοντά στην Πάτρα. Και νοτιότερα βρίσκουμε την Ηλία αλλά και την Μεσσηνία, όπου και εκεί υπάρχουν κάποιοι αμπελώνες που παράγουν κρασί. Τώρα, σε όλες αυτές τις περιοχές που αναφέραμε, παράγονται και pop κρασιά, αλλά και κρασιά προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης, δηλαδή PGE. Ο εινοτουρισμός επίσης είναι πάρα πολύ αναπτυγμένος στην περιοχή. Πιο συγκεκριμένα υπάρχουν οι δρόμοι του κρασιού της Πελοποννήσου, οι οποίοι αποτελούνται από όλα τα επισκέψιμα εινοπία της περιοχής, καθώς και το Peloponnese Wine Festival, που είναι μία από τις μεγαλύτερες εκθέσεις κρασιού στην Ελλάδα, η οποία διοργανώνεται από την Ένωση Ινοπαραγωγών του Αμπελώνα της Πελοποννήσου. Για τα τελευταία δύο θα σας έχω link κάτω στο κουτάκι πληροφοριών, όποιος θέλει να ψάξει για περισσότερες πληροφορίες να κάνει κλικ. Πάμε τώρα να δούμε τις πιο βασικές περιοχές της Πελοποννήσου και τις σημαντικότερες ποικιλίες αυτών, ξεκινώντας από την Κορινθία και πιο συγκεκριμένα από την Νεμαία. Η Νεμαία βρίσκεται περίπου 1,5 ώρα οδήγηση έξω από την Αθήνα και πιο συγκεκριμένα νοτιοδυτικά. Μαζί με την Άουσα, η Νεμαία αποτελούν τις δύο πιο σημαντικές περιοχές παραγωγής ερυθρού κρασιού, όχι μόνο ως προς την ποσότητα, αλλά και ως προς την ποιότητα και την παγκόσμια αναγνωρισιμότητα. Παλαιότερα, την Βυζαντινή περίοδο, η περιοχή ονομαζόταν Άγιος Γεώργιος από την ομώνυμη εκκλησία και η φημισμένη σε όλους μας πλέον ποικιλία αγιοργίτικο να έχει πάρει το όνομά της από αυτό. Το αγιοργίτικο είναι μία από τις δύο πιο σημαντικές ελληνικές ερυθρέας ποικιλίες, μαζί με το ξινόμαυρο. Πιο συγκεκριμένα, είναι η τρίτη μεγαλύτερη σε έκταση καλλιεργούμενη ποικιλία γενικότερα στην Ελλάδα και η πρώτη στην Πελοπόννησο. Την αποκαλούν και αίμα του Ηρακλή, χάρη στο ότι τα παραγόμενα κρασιά από το αγιοργίτικο έχουν αυτό το βαθικόκκινο χρώμα και η συγκεκριμένη ονομασία συνδέεται με τον μύθο της περιοχής, δηλαδή την μάχη του Ηρακλή με το λιοντάρι. Η ζώνη παραγωγής της Νεμαίας παράγει το γνωστό σε όλους μας κρασί με προστατευόμενη ονομασία προέλευσης Pop Νεμαία, που είναι αγιοργίτικο. Άρα όταν βλέπουμε εμείς σε μια ετικέτα να γράφει Νεμαία, τότε καταλαβαίνουμε ότι το συγκεκριμένο κρασί είναι αγιοργίτικο. Είναι μια πολυδυναμική ποικιλία η οποία μπορεί να παράξει κρασιά που να είναι φρέσκα από τη δεξαμενή, κρασιά με ελαφριά ή πιο μεγάλη παλαίωση, ροζέ κρασιά και εκτός αυτού και γλυκά. Και μάλιστα το γλυκό κρασί από αγιοργίτικο είναι και pop. Το αγιοργίτικο είναι μια ποικιλία η οποία έχει πυκνόρογα στα φύλλα και χαρακτηρίζεται από αυτό το βαθύ
κυανομελανό χρώμα που έχει στον φλοιό. Συνήθως οριμάζει το δεύτερο δεκαήμερο του Σεπτεμβρίου και μπορεί να φτάσει μέχρι και αρχές Οκτωβρίου, ανάλογα με το υψόμετρο που φυτεύεται η ποικιλία. Το λέω αυτό γιατί οι αμπελώνες στην Νεμαία μπορεί να έχουν υψόμετρο το οποίο να ξεκινά από τα 200 μέτρα και να φτάνει μέχρι και τα 900. Ανάλογα τώρα με τα υψόμετρα, η Νεμαία παράγει 3 διαφορετικά στυλ κρασιών. Η πρώτη ζώνη ξεκινάει από τα 900 μέτρα και κατεβαίνουμε μέχρι τα 550. Εδώ το αγιοργίδικο, όπως αναφέραμε προηγουμένως, αργεί να οριμάσει και γι' αυτό το λόγο συνήθως από εδώ παράγονται ροζέ κρασιά ή φρέσκα ερυθρά, τα οποία έχουν κερασένια αρώματα φράουλας, γενικότερα κόκκινων φρούτων, πάρα πολύ καλή τονισμένη οξύτητα, μαλακό στόμα και με λιγότερες τανίνες. Κατεβαίνοντας κάτω από τα 500 μέτρα και φτάνοντας μέχρι και τα 320, συναντάμε την δεύτερη υποζώνη της Νεμαίας. Από εδώ ήθιστε να παίρνουμε και τα πιο καλά κρασιά της Νεμαίας και αντέχουν πάρα πολύ στον χρόνο. Είναι σαν όλα τα οργανοληπτικά χαρακτηριστικά να εναρμονίζονται. Δηλαδή η υψηλή οξύτητα έρχεται σε μια πάρα πολύ όμορφη ισορροπία με το υψηλό αλκοόλ. Τα αρώματα των φρούτων που αναφέρουμε προηγουμένως έχουν μια πιο μαρμελαδένια υφή. Έχουμε αρώματα βιολέτας, αρώματα από γλυκά μπαχαρικά. Το στόμα σίγουρα είναι πιο γεμάτο και οι τανίνες είναι πιο βελούδινες. Τέλος, κατεβαίνουμε από τα 300 μέτρα στα 200 και εδώ συναντάμε την τρίτη και τελευταία υποζώνη της Νεμαίας, όπου εδώ τα σταφύλια του αγιοργήτικου οριμάζουν πάρα πολύ πιο γρήγορα και συνήθως από αυτή την υποζώνη παίρνουμε το ερυθρό γλυκό κρασί από αγιοργήτικο, το οποίο έχει έτσι πιο καραμελωμένα αρώματα όλων αυτών των κόκκινων φρούτων. Έχουν γίνει διάφορες έρευνες οι οποίες έχουν δείξει όντως στατιστικές διαφορές ανάμεσα σε αυτές τις 3 υποζώνες της Νεμαίας. Πράγμα που σημαίνει ότι ίσως κάπως έτσι μπορεί να ανοίξει ο δρόμος μελλοντικά, ούτως ώστε να παράγονται pop κρασιά από την κάθε μία υποζώνη, σαν να είναι ας πούμε από μικρά χωριά, όπως κάνουν ας πούμε στην Γαλλία. Κατεβαίνουμε νοτιότερα και πιο συγκεκριμένα φτάνουμε στην Αρκαδία για να συναντήσουμε την περιοχή της Μαντινίας. Βασική ποικιλία της Μαντινίας είναι το φιλέρι, το οποίο το διακρίνουμε σε 4 παραλλαγές. Είναι το ασπροφίλερο, το ξανθοφίλερο, το μόσχοφίλερο και το μαυροφίλερο. Το μόσχοφίλερο είναι η πιο γνωστή σε όλους μας ποικιλία και μάλιστα είναι και αναγνωρισμένη ως pop Μαντινία. Δηλαδή ένα κρασί που θα γράφει στην ετικέτα του Μαντινία θα αποτελείται από μοσχοφίλερο. Το μοσχοφίλερο είναι μια ερυθροπή ποικιλία, έχει πολύ χαρακτηριστικά τριανταφυλένια αρώματα, έχει έτσι ελαφρύ σώμα, πάρα πολύ καλή οξύτητα και συνήθως είναι χαμηλών αλκοολικών βαθμών. Είναι δηλαδή έτσι λίγο πιο ανάλαφρο και ευκολόπιο το κρασί. Οι αμπελώνες της Μαντινίας βρίσκονται ψηλά σε υψόμετρο και πιο συγκεκριμένα πάνω από τα 600-650 μέτρα, με αποτέλεσμα η συγκεκριμένη ποικιλία να είναι όψιμη, δηλαδή να οριμάζει πάρα πολύ αργά, σε σημείο που ο τελευταίος τρίγος, σκεφτείτε, μπορεί να φτάσει τέλη Οκτωβρίου μέχρι και αρχές Νοεμβρίου, δηλαδή να μαζεύεται το μοσχοφίλερο πιο αργά από ό,τι μαζεύεται το αγιοργήτικο. Να πούμε ότι από τη συγκεκριμένη ποικιλία παράγονται και ροζέ κρασιά, αλλά λόγω των χαρακτηριστικών του κλίματος της περιοχής, το οποίο κλίμα είναι πάρα πολύ κρύο, το μοσχοφίλερο καθίσταται ποικιλία ιδανική και για αφρόδι. Περνάμε στην επόμενη μας στάση, η οποία είναι η Λακωνία. Η Λακωνία είναι η πατρίδα μιας πάρα πολύ ιδιαίτερης και όχι τόσο γνωστής λευκής ποικιλίας, η οποία είναι η Κιδονίτσα. Οργανοληπτικά θα λέγαμε ότι είναι μια πιο έτσι ελαφριά βερζιόν του ασύρτικου. Δηλαδή είναι μια ποικιλία που έχει έτσι μια μέτρια προς έντονη οξύτητα, είναι λίγο λεμονάτι, είναι λίγο mineral. Σκεφτείτε το αυτό σαν μια πάρα πολύ καλή εναλλακτική για το ασύρτικο. Ωστόσο, η ζώνη pop στη Λακωνία ανήκει στη Μονεμβασιά και πιο συγκεκριμένα σε αυτό το μυθικό γλυκό κρασί της Μαλβαζίας. Οι ποικιλίες που αποτελούν αυτό το λευκό γλυκό κρασί είναι η Μονεμβασιά Παύλα Μαλβαζία σε ποσοστό τουλάχιστον 51% και το υπόλοιπο αποτελείται από τις ποικιλίες ασύρτικο, Κιδονίτσα και ασπρούδες. Λακωνικότατη η περιγραφή μας. Και τώρα περνάμε στο West Coast
της Πελοποννήσου, δηλαδή στη δυτική πλευρά, για να συναντήσουμε τους αμπελώνες στην Ηλία αλλά και στη Μεσσηνία. Οι δύο αυτές περιοχές καλλιεργούν με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία διεθνείς ποικιλίες και πιο συγκεκριμένα από εδώ παίρνουμε από τα καλύτερα Cabernet Sauvignon της χώρας. Εκτός αυτού, στην Ηλία πιο συγκεκριμένα, βρίσκουμε την Ιταλική ποικιλία Refosco, η οποία καλλιεργείται στο κτήμα Μερκούρι εδώ και παραπάνω από 150 χρόνια, η οποία ποικιλία είναι έτσι μια πάρα πολύ τανική ποικιλία, παράγει κρασιά με βαθύ βιολετή χρώμα, καλή οξύτητα και αρώματα μαύρων φρούτων. Τελικός σταθμός μας, η Αχαΐα. Η Αχαΐα αποτελεί μία από τις σημαντικότερες αμπελουργικές περιοχές της Ελλάδας, όχι μόνο επειδή αποτελεί το 12% των συνολικών αμπελιών στην Ελλάδα, αλλά και εκτός αυτού μας δίνει 4 pop κρασιά. Θα τη χωρίσουμε σε 2 part. Δεξιά από τα βουνά έχουμε τις πλαγιές της Αιγιαλίας, κοντά στο Αίγιο δηλαδή, και από την αριστερή πλευρά των βουνών έχουμε τους αμπελώνες που είναι κοντά στην Πάτρα. Πάμε να ξεκινήσουμε με τις πλαγιές Αιγιαλίας. Όπου και να μπείτε να διαβάσετε στο ίντερνετ θα δείτε ότι λένε τα καλύτερα για τους αμπελώνες της Αιγιαλίας. Όλοι οι αμπελώνες είναι ημιορεινοί ή ορεινοί και μάλιστα τα βουνά έχουν πάρα πολύ μεγάλο υψόμετρο το οποίο ξεκινάει από τα 300 και μπορεί να φτάσει μέχρι και τα 1000 μέτρα. Εκτός αυτού όμως τα βουνά διασχίζονται από φαράγγια, από ποτάμια, τα αμπέλια κοιτάνε θάλασσα, έτσι, γιατί έχουμε και τον Κορινθιακό κόλπο. Γενικότερα το τοπίο είναι πάρα πολύ όμορφο και αξίζει κάποιος να το επισκεφτεί. Στις πλαγιές Αιγιαλίας καλλιεργείται μια πάρα πολύ διαδεδομένη ποικιλία που ακούει στο όνομα Ροδίτης. Ο Ροδίτης είναι η δεύτερη μεγαλύτερη σε έκταση καλλιεργούμενη ποικιλία στην Ελλάδα και αλήθεια είναι ότι τα κρασιά που δίνει στην ορεινή Αιγιαλία αντιπροσωπεύουν έτσι και την καλύτερη έκφραση της ποικιλίας αυτής. Είναι μια ερυθροπή ποικιλία και δίνει κρασιά με λεμονάτη οξύτητα αλλά και ορυκτό χαρακτήρα. Δηλαδή πάλι είναι μια βερζιόν η οποία λίγο πολύ θυμίζει το ασύρτικο, αλλά πάλι είναι λίγο πιο ελαφριά βερζιόν και είναι ακόμα πιο ελαφριά και από την Κιδονίτσα. Στις πλαγιές Αιγιαλίας παίρνουμε pop κρασιά και πιο συγκεκριμένα είναι λευκά με την ονομασία pop Πάτρα, τα οποία είναι 100% Ροδίτης. Στα μικρότερα τώρα υψόμετρα, κοντά στην πόλη της Πάτρας, παίρνουμε τη γνωστή σε όλους μας μαυροδάφνη, τόσο σε γλυκιά αλλά και σε ξηρή βερζιόν. Πάτρα, γλυκιά μαυροδάφνη, καρναβάλι, ξέρετε εσείς, αλλά εγώ θα σας πρότεινα, αν σας δοθεί ποτέ η ευκαιρία να δοκιμάσετε ξηρή μαυροδάφνη, επειδή τα ελληνικά ενοπεία κάνουν μια καταπληκτική δουλειά στις μέρες μας, εγώ θα σας έλεγα να τη δοκιμάσετε, γιατί είμαι σίγουρη ότι θα σας εκπλήξει ως προς το θετικό. Τέλος, στην Πάτρα, εκτός από την pop μαυροδάφνη που είναι γλυκιά, έχουμε και άλλα 2 pop γλυκά κρασιά, τα οποία όμως είναι λευκά και παράγονται από την ποικιλία Μοσχάτο. Αυτό ήταν το βιντεάκι μας για σήμερα. Αν σ' αρέσει και εσένα το περιεχόμενο αυτού του καναλιού, πάτησε τώρα το subscribe, ακολούθησέ μας στα social media σε Facebook και Instagram και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο μας βίντεο. Γεια σας!